Αυτόν τον κόσμο φοβόταν ο καπετάνιος. Στο μεταξύ πολλές πληροφορίες βγαίνουν στην επιφάνεια. Αυτό το πλοίο τελικά έχει αρκετή προϊστορία, έτσι, με παρόμοια θέματα. Βέβαια εκεί δεν υπήρχαν βίντεο. Το 2015 θρίλερ με επιβάτη στο πλοίο του Blue Horizon. Χάθηκαν τα ίχνη του εν πλώ. Έτσι θα μου πεις, εκεί όμως δεν υπήρχε βίντεο, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι έγινε. Το 2018 εξακολουθεί να αγνοείται 25χρονος που έπεσε χθες το βράδυ από πλοίο στη θάλασσα έξω από το λιμάνι του Πειραιά. Δεν υπήρχε βίντεο και εκεί. Το 2020 έκρηξη σημειώθηκε στο μηχανοστάσιο του Blue Horizon. Έχασε τη μάχη με τη ζωή ο 30χρονος ναυτικός του πλοίου. Κλείνοντας, τελικά ο Αντώνης μπήκε στο πλοίο.